Ξεκινάω από Αθήνα με το SEAL U DMI και ξεκινάω νωρίς. Μου αρέσει να ξεκινάω νωρίς. Χωρίς πίεση, χωρίς άγχος, χωρίς notifications, χωρίς deadline ή τουλάχιστον έτσι νομίζω. Αυτό το ταξίδι στη Λίμνη Δόξα το είχα πραγματικά ανάγκη. Και με την BYD απλά μπαίνω και φεύγω. Οδηγώ πάρα πολλά χρόνια και όσο μεγαλώνω εκτιμώ όλο ένα και περισσότερο το να είναι τα πράγματα εύκολα και απλά. Το να έχεις μπροστά σου τα πάντα, την ταχύτητα, τις οδηγίες, αλλάζει όλο το ταξίδι. Hey BYD. Yes. Rotate the screen. Το να δουλεύεις στην τηλεόραση είναι μια δουλειά, μια συνήθεια και δεν είναι φορτικό το να σε γνωρίζει ο κόσμος. Φαντάζομαι γίνεται φορτικό αν είσαι πάρα πολύ γνωστός, όπου δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις, αλλά κατά τα άλλα είναι πολύ ωραίο να σου λένε γεια, συνήθως σου λένε θετικά. Υπάρχει αυτό το παράδοξο, ότι ενώ στα social media σου γράφουν αρνητικά, στην πραγματική ζωή σε σταματάνε για να σου πούνε θετικά. Ένα πράγμα που έχω μάθει και στη δουλειά μου αλλά και στη ζωή μου είναι πως δεν χρειάζεται να τα κάνεις τα πράγματα με τον ίδιο τρόπο. Αυτό ακριβώς κάνει και η τεχνολογία Super Hybrid DMI, η οποία συνδυάζει ρεύμα και βενζίνη με έξυπνο τρόπο. Τις περισσότερες ώρες κινείσαι ηλεκτρικά, ήρεμα, ομαλά και μπαίνει μπροστά ο κινητήρας μόνο όταν πραγματικά χρειάζεται. Δεν είναι plug-in hybrid, είναι super hybrid και αυτό το αισθάνεσαι στο πώς κυλάει το ταξίδι. Hey BYD. Yes. Close the sunroof please. Όταν έχεις δουλειά, παιδιά, πολλές μετακινήσεις, θες το αμάξι να δουλεύει για σένα. Δεν θες να σε κουράζει. Και άνεση, και χώρη, και ποιότητα. Τα καθίσματα και θερμαινόμενα και αεριζόμενα. Η καμπίνα ήσυχη. Είναι αυτή η αίσθηση ότι όλα είναι στη θέση τους. Και το κυριότερο, είναι όλα όσα βλέπεις μέσα στα αμάξι στάνταρ. Δεν χρειάζεται να ψάχνεις για πακέτα ή έξτρας. Το κινητό φορτίζει ασύρματα με μία κίνηση. Και όχι μόνο ένα κινητό, 2 κινητά. Και μιας που είπα για μπαταρία, την μπαταρία του αυτοκινήτου ρυθμίζεις εσύ που θέλεις να την έχεις. Εγώ τη διατηρώ περίπου στο 50% για να αποφασίζει μόνο του πώς θα ξοδέψει την ενέργειά του. Και όχι τίποτα άλλο, αλλά με την Blade Battery αισθάνεσαι πάντα ασφαλής, διότι το πρώτο πράγμα που ζητάς από μια μπαταρία είναι αξιοπιστία. Και μόλις άλλαξε το deadline μου. Αλλά τι να κάνεις, αυτή είναι η ζωή μου. Ευτυχώς με τη λειτουργία V2L το αυτοκίνητο μετατρέπεται σε πηγή ηλεκτρικής ενέργειας. Φορτίζω λάπτοπ, κινητό, οτιδήποτε χρειάζομαι και δουλεύω μέσα στη φύση. Και εκεί είναι που λες, αυτό είναι η τεχνολογία. Και κάπως έτσι, ένα ταξίδι γίνεται χώρος για σκέψη, για δουλειά και λίγη τρέλα. Γιατί αν δεν τραγουδήσεις το τέλος, δεν ήταν road trip. We're going up, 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 it's our moment. You know together we're glowing. Gonna be golden. Oh, up, up, up with our voices. Gonna be golden. Gonna be golden. Up a top a ta, up a top a ta, up a top a ta. Up a top a ta, up a top a ta, up a top a ta.
γνώμη μου, τη γνωμούλα μου, την προσωπική, δεν λέω ότι πρέπει να ισχύει για όλους, τα ταξίδια είναι το μόνο πράγμα στο οποίο αξίζει να ξοδεύεις λεφτά. Η χρονιά που μας πέρασε, ένα ταξίδι που έκανα και δεν είχα ξανακάνει ήταν οι Κάνες, όπου μάλιστα πήγα στην καρδιά του Φεστιβάλ των Κανών και το έζησα, δηλαδή περπάτησα και κόκκινο χαλί, είδα πρεμιέρα, αλλά οι Κάνες έχουν πάρα πολύ πλάκα εκείνη την εποχή, διότι συμβαίνει ένα παράδοξο. Είναι όλοι εκεί πέρα. Είναι οι μεγαλύτεροι στάρ του πλανήτη μαζεμένοι και ταυτόχρονα είναι όλοι οι influencers, micro-influencers που στείλουν μικρές φωτογραφίες σε κάθε γωνία, οι οποίοι μάλιστα πάνε και στις πρεμιέρες, οπότε βλέπεις να κυκλοφορούν 12 η ώρα το πρωί. Άνθρωποι, άντρες με smoking και κυρίες με κάτι υπερτουαλέτες. Είναι ένα φοβερό πράγμα. Έχει πάρα πολύ χρώμα, πάρα πολύ γέλιο και πάρα πολύ κόσμο.